υπάλληλος του Υπουργείου Υγείας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης, δουλεύω στη Διεύθυνση Ψυχικής Υγείας. Συμμετέχω σε αυτή την κινητοποίηση επειδή εκτός από τα γενικότερα αιτήματα που μας κινητοποιούν τον τελευταίο καιρό, συμμετέχω και από άποψη καθήκοντος. Δηλαδή, πιστεύω ότι δεν είναι δυνατόν σε τόσο δύσκολες μέρες να μην συμπαρασταθεί σε εργαζόμενους που πλήττονται τόσο άμεσα. Δεν είναι δυνατόν να μην συμπαρασταθεί στο πιο αδύναμο κομμάτι της κοινωνίας, όπως είναι οι ευπαθείς ομάδες, όπως είναι οι ψυχικά ασθενείς. Και γι' αυτό η ανάγκη, ένα εσωτερικό καθήκον με έχει οδηγήσει σε αυτή τη στάση. Είμαι σε ένα μόνιμο εσωτερικό δίλημμα, γιατί από τη μία είμαι υπάλληλος του Υπουργείου, είμαι δημόσιος υπάλληλος, και από την άλλη είμαι δίπλα σε αυτούς τους ανθρώπους, τους οποίους τους βλέπω να δοκιμάζονται κάθε μέρα, όλη μέρα. Και είμαι εδώ προκειμένου να μην διαλυθεί αυτό το κράτος, όποιο κράτος πρόνοιας υπάρχει τέλος πάντων, και προκειμένου αυτοί οι άνθρωποι να μην πεταχτούν στον δρόμο. Γιατί αν ένας ασθενής από τα δημόσια νοσοκομεία ή από τις δημόσιες δομές που κλείνουν γυρίσει σπίτι του, ένας ψυχικά ασθενής θα πεταχτεί στον δρόμο. Εγώ για αυτούς είμαι εδώ. Και για αυτούς θα προσπαθήσω όσο περισσότερο μπορώ.